το δημοτικό ραδιόφωνο δεν κάνει καμία διάκριση. Θα μου πείτε τώρα ποιο είναι μεγάλο κόμμα και ποιο είναι μικρό. Άντε, την ίδια πορεία έχω κι εγώ. Θα δούμε. Κυριακή, κοντή γιορτή. Δημιουργία ξανά. Έκανε χθες την παρουσίασή της. Πολιτική χωρίς πολιτικούς, το βασικό σύνθημα. Και να σας πω την αλήθεια, μου άρεσε. Βέβαια κάποιοι κατηγορούνται γιατί δεν ασκούν πολιτική, αλλά θα ακούσουμε τις απόψεις τώρα και θα καλωσορίσω στο στούντιο τόσο το μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του κόμματος, τον κύριο Νίκο Γιαννακόπουλο. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, τι κάνετε? Λίγο πριν φύγει για Αθήνα, χθες έγινε παρουσία. Ναι. Και την κυρία Βασιλική Παπαγεωργίου, τη Βάσο, υποψήφια βουλευτή στο νομό Ιωαννίνων. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ. Λοιπόν, λέγατε χθες στην παρουσίαση ότι ανήκετε στη γενιά του Πολυτεχνείου, μάθατε για τα χρήματα, τα δανεικά, μετά γίναν. Την ηλικία μου. Είστε γλυκύτατος, οπότε δεν υπάρχει κανένα θέμα πάνω σε αυτό. Κάποια στιγμή ήρθαν τα δανεικά, μετά γίναν αγύριστα. Και τώρα? Αγύριστα. Και τώρα πρέπει να τα ξεπληρώσουμε και τα ξεπληρώνουμε όλοι οι μισοί Έλληνες. Μάλιστα. Να πούμε λοιπόν εδώ για την πρωτοβουλία και το γράμμα που έστειλε ο ιδρυτής, να το πω έτσι, ο άνθρωπος που εμπνεύστηκε το συνδυασμό. Θα σας πω, ο άνθρωπος ο οποίος αυτά που συζητούσαμε όλοι μαζί στα σαλόνια μας, και λέγαμε να βρεθεί κάποιος, ρε παιδιά, να βγει μπροστά, ο άνθρωπος που έκανε την κουτουράδα και είπε θα βγω εγώ μπροστά. Μάλιστα. Και βγήκε μπροστά. Κουτουράδα, εκείνο το έγγραφο, όταν είχε απειβδίσει ο Θάνος. Όταν ξεκινάς να κάνεις κάτι, μπορεί να σε χαρακτηρίσουν γραφικό στην αρχή. Και αυτός ο άνθρωπος πήρε το κουράγιο και σηκώθηκε και είπε φτάνει πια. Ένας άνθρωπος που δούλεψε, που δουλεύει, που έχει ένσημα και ένιωσε να καταπνίγεται από την πολιτική όπως της κυρίας Μέρκελ. Όπως όλοι μας. Δεν ξέρω αν είναι η πολιτική της κυρίας Μέρκελ ή αν είναι η πολιτική που έχουμε ακολουθήσει εμείς τόσα χρόνια και η δική μας νοοτροπία που μας έφερε εδώ. Το γεγονός ότι χαλάμε παραπάνω από ό,τι έχουμε στο πορτοφόλι μας ήταν στην νοοτροπία του Έλληνα, η καλοπέραση. Έγραφε κάποτε ο προπάπος μου. Ναι. Ποιος είδε κράτος λιγοστό σε όλο τον κόσμο ξακουστό, που 50 μαζεύει και 100 πάντα ξοδεύει. Ξοδεύουμε περισσότερο. Λογιότατος ο προπάπους σας. Και σωστός. Περισσότερο από αυτά που είχαμε. Και σύγχρονος. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος κάποια στιγμή σηκώθηκε και έγραψε αυτή την επιστολή στη Μέρκελ. Μάλιστα. Η οποία επιστολή στη Μέρκελ, εσείς σαν δημοσιογράφος τη γνωρίζετε, ναι. Αλλά ξέρετε δεν δόθηκε δημοσιότητα στην Ελλάδα. Σε πολλά πράγματα δεν δίνεται δημοσιότητα όταν θίγονται εντός εισαγωγικών κάποια συμφέροντα. Κάποια συμφέροντα εσωτερικά. Μάλιστα. Και από εκεί ξεκίνησε όλη η ιστορία και κάποιοι είπανε να σηκωθούμε κι εμείς από τους καναπέδες μας, διότι και εγώ ένας από αυτούς είμαι. Τον κύκλο της ζωής μου τον είχα κάνει, τα παιδιά μου είναι πλέον στην παραγωγική ηλικία και δεν θα είχα κάποιο λόγο να σηκωθώ από την βολή μου να βγω στο κουρμπέτι. Μάλιστα. Είπα όχι, θα βγω στο κουρμπέτι. Και έτσι ξεκίνησαν όλα. Το γεγονός... Έχουμε φτάσει ναι. να είμαστε ένα κόμμα το οποίο με, αν θέλετε, τυπική ζωή 1,5 μήνα. Αυτό δεν είναι πρόβλημα. Θα σας πω. Για τον κόσμο που δεν σας γνωρίζει, με δεδομένο ότι η πολιτική ατζέντα έχει καθοριστεί και τα θέματα τα βασικά έχουν βαλθεί από ανθρώπους άλλους. Να σας πω. Είναι πρόβλημα αν θέλουμε να το δούμε σαν πρόβλημα. Αν θέλουμε να το δούμε σαν μέρος του προβλήματος, είναι πρόβλημα. Αν θέλουμε να το δούμε σαν μέρος της λύσης, είναι λύση. Διότι είμαστε άνθρωποι που έχουμε δουλέψει και ξέρουμε πώς να αντιμετωπίζουμε και κρίσιμες καταστάσεις, ξέρουμε χρονοδιαγράμματα, ξέρουμε τι σημαίνει έργο παραδοτέο, ξέρουμε τι σημαίνει να λειτουργώ με προϋπολογισμούς. Κύριε Γιαννακόπουλο, εσείς δεν καταλάβατε τη θέση της ερώτησής μου με την έννοια ότι είναι μικρός ο χρόνος ο προεκλογικός, 1,5 μήνα περίπου. Έχετε οργανωθεί και ο κόσμος δεν σας γνωρίζει. Εννοώ ο απλός κόσμος. Αυτό έθεσα σαν πρόβλημα. Δεν μας γνωρίζει, διότι είμαστε άνθρωποι της καθημερινότητας όλοι μας, χωρίς αυτό να είναι υποτιμητικό. Ίσια εγώ το βρίσκω πάρα πολύ καλό. Δεν έχουμε χρηματοδότες ούτε μαύρα ταμεία. Αν μπείτε στο site της δημιουργίας θα δείτε ότι έχουμε αναρτήσει τα οικονομικά μας στοιχεία. Έσοδα-έξοδα. Γιατί όπως κάθε κόμμα θα έπρεπε να κάνει. Όχι όπως λένε ότι πήρα 1 εκατομμύριο, το έδωσα στο κόμμα. Το έδωσε στο κόμμα ή δεν το έδωσε στο κόμμα? Καλά, αφήστε τον. Όχι, συγγνώμη, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, βεβαίως ο 1,5 μήνας είναι λίγος. Είναι πρόβλημα. Για μας είναι πρόβλημα. Ναι. Διότι δεν είχαμε και προβολή.
και να είστε καλά που μας δίνετε αυτή τη δυνατότητα από το βήμα σας να πούμε και εμείς μερικά πράγματα. Δεν είχαμε τα μέσα. Να φανταστείτε, όλη μας η προεκλογική εκστρατεία έχει κοστίσει μέχρι σήμερα 55.000 ευρώ. Μάλιστα. Όχι 30 εκατομμύρια ευρώ. Και με 55.000 ευρώ έχουμε πανελλαδική εκπροσώπηση. Διότι οι άνθρωποι αθρώα έρχονται μέσα στο κόμμα επειδή ακούνε πολιτική χωρίς πολιτικούς και επειδή ακούνε ότι έχουμε κολλήσει ένσημα στη ζωή μας. Βάσο, αυτό ήταν, κυρία Παπαγεωργίου, τώρα είσαι πολύ πιο μικρή από και μένα. Βάσο, σας παρακαλώ. Αυτό ήταν που σε έκανε να έρθεις κοντά στη δημιουργία ξανά. Αυτό. Ήταν ακριβώς αυτό. Είσαι ένας νέος άνθρωπος, μια πανέμορφη κοπέλα, μητέρα ενός μικρού. Ευχαριστώ. Και συντάσσεσαι, συμπορεύεις με αυτούς τους ανθρώπους. Γιατί? Έψαχνα πολύ καιρό στο ίντερνετ. Πολιτική σκέψη. Και να το πούμε www.δημιουργιαξανά.gr, να μπει ο κόσμος, να ενημερωθεί. Να μας ψάξει, να μας γυρίσει ανάποδα. Οπωσδήποτε. Γι' αυτό δίνω την ιστοσελίδα σας. Αξίζει μόνο και να μας ξέρει. Δεν ξέρω αν στο τέλος θα ψηφίσει. Θα μας ψηφίσει σίγουρα αν συμφωνεί μαζί μας. Αλλά αξίζει να το ξέρει. Να ξέρει ότι υπάρχει ένα τέτοιο κόμμα, θα το πω κι εγώ, αν και δεν μας αρέσει να αποκαλούμαστε έτσι. Το θέμα είναι ότι πραγματικά αυτό που με τράβηξε, και καλά ήταν πάρα πολλά σημεία, αλλά το βασικό ήταν αυτό, πολιτική χωρίς πολιτικούς. Όλοι έχουμε έρθει ως εδώ. Φαντάζομαι δεν εννοείται αναρχία. Όχι βέβαια. Είναι αυτό που είπε και ο κύριος Γιαννακόπουλος πριν. Είμαστε όλοι άνθρωποι που έχουμε τριφτεί μέσα από τη δουλειά μας. Έχουμε δώσει τον εαυτό μας και έχουμε δώσει κομμάτι της ψυχής μας. Το ίδιο θα κάνουμε και τώρα. Από το πρωί μέχρι το βράδυ πραγματικά δουλεύουμε. Είναι και ένας λόγος που δεν μας ξέρει ο κόσμος. Δεν έχουμε τον χρόνο να βγούμε. Ακόμα και τώρα, από τη δουλειά μου έφυγα. Δεν την αφήνω έτσι, όπως δεν θα αφήσω οποιαδήποτε δουλειά. Εδώ λέμε αμάνα να υπάρχει δουλειά. Φυσικά. Και δεν θέλω να την αφήσω. Και κανένας δεν θα μου πει αν θα την αφήσω. Γι' αυτό το λόγο εγώ θα παλέψω. Θα παλέψω για τη δουλειά δικιά μου και τη δουλειά όλων των ανθρώπων. Πιστεύεις ότι όταν κάτι είναι πάρα πολύ σημαντικό, μια ιδέα που είναι καινοτόμα και διαφορετική και δίνει τα εχέγγυα για το μέλλον, μπορεί να καλλιεργηθεί με τον χρόνο? Φυσικά. Αν έχει σωστή υπόσταση, σωστές βάσεις, ναι. Γι' αυτό προτρέπουμε τον κόσμο να μας διαβάσει. Να μας διαβάσει οπωσδήποτε. Σίγουρα όλοι έχουν έρθει σε ένα σημείο που δεν ξέρουν πια τι θα γίνει αύριο, τι θα γίνει. Λέμε κάποια σωστά πράγματα. Προσπαθούμε να βρούμε λύση για όλα τα προβλήματα. Και είναι αυτό που κάνουμε χρόνια τώρα. Χρόνια. Προσπαθούμε να δώσουμε λύση. Ενεργούμε με χρονοδιάγραμμα, όπως είπε ο κύριος Γιαννακόπουλος. Έχουμε πάντα την ευθύνη των δικών μας πράξεων. Δεν αρχίζουμε να λέμε ότι φταίει. Συγχωρέστε με αν δεν έχω πολιτικό λόγο ή τον λόγο που ξέρετε, δεν είμαι πολιτικός. Συγγνώμη και αν έχω ένα άγχος επιπλέον. Ποτέ δεν δώσαμε σαν άνθρωποι, ο καθένας μας. Είμαστε άνθρωποι που στηριζόμαστε στα πόδια μας, στις δικές μας δυνάμεις. Και ποτέ δεν αποδώσαμε ευθύνη για δικά μας λάθη σε άλλους. Αυτό είναι πολύ βασικό που λέω. Είμαστε έτοιμοι να αναλάβουμε όλη την ευθύνη για ό,τι ξεκινάμε να κάνουμε. Αυτό που ξεκινάμε να κάνουμε, δημιουργία ξανά, είναι ακριβώς αυτό που λέει το σήμα μας, ο τίτλος μας. Δημιουργία ξανά, να δημιουργήσουμε πάμε. Μάλιστα, κυρία Βάσο, η οποία είσαι υποψήφια μαζί με τον κύριο Παπαγγέλη. Να μην ξεχάσουμε και τον Μιχάλη. Κύριε Γιαννακόπουλε, υποψήφιος βουλευτής Β' Αθηνών. Δύσκολα τα πράγματα. Ποιος θα ήταν ο χειρότερος εφιάλτης για σας το βράδυ Κυριακής, ξημερώματα Δευτέρας? Ο χειρότερος εφιάλτης. Τι πιστεύετε ότι δεν πρέπει με τίποτα να γίνει και να προτρέψουμε τον κόσμο να σκεφτεί διαφορετικά? Κοιτάξτε, ένας από τους λόγους που κατεβαίνουμε στην πολιτική και αποφασίσουμε να έρθουμε κόντρα με όλο αυτό το κατεστημένο είναι για να μπορέσουμε να χτυπήσουμε αυτόν τον εφιάλτη. Αυτόν τον εφιάλτη που μας έχει φέρει τόσα χρόνια εδώ πέρα. Και νομίζω ότι είμαστε σε ένα πολύ καλό δρόμο. Τώρα, για άλλη σφαίρα δεν έχω να σας πω. Ο εφιάλτης είναι να συνεχίσει αυτή η κατάσταση να τρώει τις σάρκες που μας έχουν απομείνει σαν Έλληνες. Πόσο αισιόδοξος είστε? Κοιτάξτε, στη ζωή μου πάντοτε είμαι αισιόδοξος και πιστεύω ότι μέσα από μία πρόκληση μπορεί να βγει κάτι καλό. Και γι' αυτό πολεμάω και γι' αυτό σηκώθηκα και γι' αυτό τα παιδιά μου με βλέπουν τελείως διαφορετικά τώρα και χαίρονται και με υποστηρίζουν. Παιδιά τα οποία είχαν απογοητευτεί από την πολιτική, σκεπτόντουσαν να φύγουν στο εξωτερικό, γιατί είναι 3 παιδιά, τα 2 είναι άνεργα, σπουδές, και αυτή τη στιγμή μου λένε μπαμπά, θα μείνουμε να πολεμήσουμε μαζί σου. Θέλω να ελπίζω ότι θα αλλάξει κάτι, διότι ο
κόσμος που μας μαθαίνει, ο κόσμος που μας ακούει, έχω την εντύπωση ότι βρίσκεται στο μετέχμιο του ότι είναι μια ιδέα που έφτασε η στιγμή της. Και μια ιδέα που έφτασε η στιγμή της δεν μπορεί να τη σταματήσει τίποτα. Μακάρι. Θα ευχηθώ καλή προσωπική δύναμη, επιτυχία και εσείς στη Β' Αθηνών και εσείς στον Οδό Ιωνίνων. Ένα από τα σημαντικά πράγματα είναι ότι εμείς επενδύουμε στην ηθική. Προσέξτε, δεν είμαι ηθικοπλάστης. Ναι. Αλλά πιστεύω, και το πιστεύει και ο Θάνος ο Τσίμερος και το πιστεύουν όλα τα παιδιά, τα νέα τα παιδιά, εγώ είμαι από τους πιο ηλικιωμένους, ανεβάζω το μέσο όρο που είναι κοντά μας, ότι η ηθική είναι η καλύτερη επένδυση. Η ηθική δημιουργεί το έφορο έδαφος για να προχωρήσουμε. Πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπίες. Κρατάω αυτό σαν τελευταία ατάκα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε. Πέρασε πολύ γρήγορα ο χρόνος. Και να σας πω ότι λυπάμαι πάρα πολύ που έμαθα για ένα συμβάν που έγινε χθες εδώ και βλέπω ότι η εγκληματικότητα έφτασε και στα Γιάννενα. Και δεν είναι μόνο είναι αυτό που έφτασε. Είναι σημεία των καιρών και πρέπει να τα σταματήσουμε. Όπως λέγεται και η εκπομπή μας, σημεία των καιρών.